Καλησπέρα σας. Είμαι ο γιατρός Μάρης Ξενοφών, γιατρός που ασχολείται με το anti-aging και δημιουργός πολλών σειρών καλλιτικών. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα επαναστατικό, επαγγελματικό τρόφο-καλλιτικό που φέρνει η εταιρεία μας για όλους τους άντρες και τις γυναίκες που θέλουν να κάνουν μια γρήγορη αναβάθμιση στην ποιότητα και στην ομορφιά του δέρματός τους. Το προϊόν αυτό λέγεται τρόφο-καλλιτικό γιατί ακριβώς η ποιότητά του είναι τέτοια ώστε θα μπορούσε να δοθεί ακόμα και για εσωτερική χρήση. Τι περιέχει αυτό το τρόφο-καλλιτικό? Περιέχει τουλάχιστον 50% πεπτίδια θαλάσσιου κολαγόνου με μια ειδική επεξεργασία. Πρώτα πρέπει να πούμε ότι όλα τα κολαγόνα δεν είναι τα ίδια. Άλλο κολαγόνο και άλλο πεπτίδιο κολαγόνου. Το κολαγόνο είναι ένα μόριο πάρα πολύ μεγάλο που δεν μπορεί να μπει στο δέρμα σας γιατί είναι πολύ μεγάλο, ενώ αντίθετα ή μπαίνει κατά ελάχιστα ένα 5-10% και αν θα πει από αυτό που εφαρμόζεται πάνω στο δέρμα σας, ενώ τα πεπτίδια είναι πολύ πιο μικρά μόρια και μπορούν να εισχωρήσουν το δέρμα σας σε ένα πολύ μεγαλύτερο ποσοστό. Όμως εδώ υπάρχει μια καινοτομία, όχι μόνο στο να πάρουμε τα καλύτερα πεπτίδια θαλάσσιου κολαγόνου, αλλά να τα κάνουμε ακόμα πιο μικρά. Και πώς γίνεται αυτό? Έγινε με μια πρωτοποριακή μέθοδος. Τα πεπτίδια αυτά ζυμώθηκαν μαζί με χυμό από αλόι, εκχύλισμα από ένα άγριο μούρο από τον Αμαζόνιο που λέγεται καμού καμού, τετροδοτημένο 50% σε βιταμίνη C και πλούσιο σε κουερκετίνη, καθώς και το πιο βασικό, ένα άγριο μανιτάρι από τη Σιβηρία, το τσάγκα. Το τσάγκα δεν είναι οποιοδήποτε μανιτάρι, είναι ο βασιλιάς των μανιταριών και λόγω των δύσκολων συνθηκών στον οποίο αναπτύσσεται πάνω στη Σίμιδα, κυρίως στη Σιβηρία, στην πολική περιοχή του πλανήτη και αναπτύσσει φοβερά αντιοξειδωτικά. Γι' αυτό σας θεωρείται και το πιο πλούσιο σε ώρα, δηλαδή σε αντιοξειδωτικές μονάδες, τρόφιμο. Το μανιτάρι αυτό που λέγεται τσάγκα, εκτός από το σοντ που είναι ένα από τα πιο ισχυρά αντιοξειδωτικά τα οποία παρέχει και το σώμα μας, περιέχει γερμάνιο, β-γλυκάνες και μία χρωστική μελανή μαύρη, η οποία φαίνεται να είναι κάτι εξαιρετικό για το δέρμα μας, κυρίως για την προστασία από τη UV ακτινοβολία και την προστασία του DNA των κυττάρων του δέρματός μας. Καταλαβαίνετε λοιπόν εδώ τι έχουμε. Έχουμε πεπτίδια κολαγόνου τα οποία μπαίνουν να ζυμωθούν μέσα σε χυμό αλόης με λίγο νερό μαζί με μανιτάρι και καμού καμού. Η ζύμωση βέβαια την προκαλεί το μανιτάρι κάτω από ιδιαίτερες συνθήκες που μόνο η εταιρεία που το παρασκευάζει τις ξέρει. Έτσι λοιπόν έχουμε μια ακόμα πιο μικρή, αν θέλετε, διχοτόμηση αυτών των πεπτιδίων, έτσι να γίνουν πολύ πιο μικρά και φτάνει απλώς να αγγίξουν το δέρμα σας για να μπορούν να εισχωρήσουν. Μιλάμε για μια πολύ μεγάλη ποσότητα, όπως σας είπα, πεπτίδια. Το τρόφο καλλιτικό αυτό μπορεί να εφαρμοστεί κατευθείαν στο δέρμα, να το αφήσετε 5-10 λεπτά, είναι ικανό για να εισχωρήσει όλο και να αφαιρέσετε αυτό που μένει με μια λοσιόν και ένα μπαμπάκι. Μπορεί να ενισχύσετε τις κρέμες σας βάζοντας 1 με 2 σταγόνες κάθε φορά στην κρέμα που χρησιμοποιείτε, στο σαμπουάν σας, στην κρέμα του σώματος. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι ένα πολύ χρήσιμο προϊόν. Μια άλλη χρήση του είναι να γίνει μεσοθεραπεία και να χρησιμοποιηθεί με ένα ρόλερ, ένα δέρμα ρόλερ. Δεν πρέπει να είναι πολύ μεγάλο και να τραυματίσει το δέρμα σας, δεν χρειάζεται να πάρετε
με μεγάλες ακίδες. Εμείς λέμε ότι είναι ικανό 0,5 ή ακόμα και 0,3 για τα μάτια. Το ρόλερ, όπως ξέρετε, είναι ένα ρόλερ, το λέει και η λέξη, που έχει κάποιες μικρές ακίδες. Μπορεί να χρησιμοποιήσετε όποιο ρόλερ θέλετε, όπως σας είπα 0,3 γύρω από τα μάτια και 0,5. Απλώνετε πρώτα τα πεπτίδια κολαγόνου στο δέρμα και μετά απλώς ρολάρετε πολύ απαλά πάνω στο δέρμα. Αυτό θα γίνει στην αρχή μια φορά τη βδομάδα και μετά 2-3 μέχρι να το συνηθίσει το δέρμα σας. Μπορείτε να εφαρμόσετε ακόμα και σαν filler σε ρινοπανοικές ρητίδες που είναι δύσκολες ή ανάμεσα στα φρύδια μας και όπου ακριβώς θέλετε, ή και σε όλο το πρόσωπο που σας είπα και μέχρι το λαιμό. Χρειάζονται όπως είπαμε και πριν μόνο 5 και 10 λεπτά και μετά δεν χρειάζεται να ξεβγαρθεί, αλλά απλώς το υπόλοιπο υλικό που έχει μείνει να αφαιρεθεί με ένα μπαμπάκι λίγο λοσιόν και μετά να συνεχίσετε την όποια ρουτίνα έχετε για το δέρμα σας. Αυτό το προϊόν είναι ήδη από τη Δευτέρα στη διάθεσή σας στο χώρο μας και σε μια εκπληκτική τιμή. Η ποσότητά του είναι πάρα πολύ μεγάλη. Σκεφτείτε ότι με αυτό μπορούμε να φτιάξουμε περίπου 2 λίτρα κρέμα, σαν και αυτές τις αντίστοιχες που πουλάνε κολαγόνο, για να καταλάβετε ο κόσμος την περιεκτικότητα των συστατικών. Και όπως σας είπα, δεν είναι μόνο κολαγόνο, είναι η θαυμάσια αλόη, η φυσική βιταμίνη C και η κορκετίνη που προέρχεται από το μούρο καμού και τα δεκάδες αντιοξυδωτικά και αναπλαστικά που προέρχονται από το μανιτάρι, το θαυματουργό, το τσάγκα. Ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε και ελπίζω να σας δούμε σύντομα στην εταιρεία και να σας δώσουμε πληροφορίες για αυτό το μαγικό, πολύχρηστο τρόφο καλλιτικό. Καλό σας βράδυ.